Οι αλλαγές, όπως βλέπετε, μόλις ξεκίνησαν. Και ακόμα δεν έχετε δει τίποτα. Σήμερα σας έχω αυτό εδώ, όχι τίποτα άλλο, έτσι για να σας μπει καλά η χρονιά ρε. Είναι ένα tablet από τη Huawei, δεν θα πω Huawei, είναι το MediaPad, το TUF 5. Είναι ένα tablet, παιδιά, κυριολεκτικά, από ό,τι έχω δει με τα χαρακτηριστικά του, είναι ένα tablet κυριολεκτικά για όλους. Δεν είναι για απαιτητικούς, δεν είναι για αυτούς που θέλουν υψηλές επιδόσεις, αλλά θα κάνει τη δουλειά του σε μια πολύ καλή τιμή. Το συγκεκριμένο tablet βλέπουμε ότι έχει ένα καλώδιο USB, έχει φορτιστή σε micro USB. Βρε Huawei. Επίσης έχει μια οθόνη η οποία είναι IPS, βλέπουμε Wi-Fi στα 2,4 και 5 GHz φυσικά, έχει μέσα φορτιστή. Ναι, το ξέρω ότι σας φαίνεται ότι ok, αλλά ναι, τελευταία βλέπουμε ότι πολλές συσκευές δεν έχουν. Πάμε όμως στο unboxing γιατί δεν θέλω να σας καθυστερήσω. Για όσους πάτε να φύγετε, μείνετε, γιατί στο τέλος κάποιος από εσάς θα το πάρει αυτό. Θέλω να το δώσω ρε παιδί, να το ξεφορτωθώ, θα σου το δώσω. Οπότε μείνετε στο τέλος γιατί έχει giveaway. Πάμε να το ανοίξουμε με τον κλασικό τρόπο. Το αγαπημένο. Λοιπόν, με το που ανοίγουμε τη συσκευασία, βλέπουμε αυτομάτως το tablet μας. Είναι αυτό εδώ, 10,1 inch παιδιά. Πολύ καλό μέγεθος, κατά την άποψή μου. Μετά παρά είναι μεγάλο, ειδικά σε θέματα φορητότητας. Αλλά πριν συνεχίσω σε αυτό, συναντάμε μέσα άλλο ένα πακετάκι, το οποίο έχουμε το φορτιστή μας. Το βγάλα όλο ρε, το κατέστρεψα κυριολεκτικά. Δεν πειράζει. Έχουμε το φορτιστή μας, ο οποίος είναι USB. Δεν είναι ταχυφορτιστής. Το αφήνω στην άκρη. Έχουμε άλλο ένα πακετάκι μέσα, το οποίο μας δίνει το σηματάκι στο οποίο μπορούμε να κάνουμε eject τη SIM και έχουμε τον φορτιστή, ο οποίος είναι από USB σε καλώδιο micro USB. Τι micro USB, που ζούμε? Πήγαμε 15 χρόνια πίσω. Στο κουτάκι μέσα έχουμε τα Ας τα αφήσω όμως αυτά στην άκρη και να δούμε το tablet μας, που αυτό είναι και το βασικό. Το tablet μας είναι αυτό εδώ. Έχει ένα πάνελ 10,1 inch, είναι IPS. Συναντάμε πολύ ωραίο σχεδιασμό. Έτσι φαίνεται έτσι ψηλό minimal. Βλέπουμε ότι πίσω έχει μάτι φύ. Είναι αλουμίνιο προφανώς παιδιά, η φύ του που έχει εδώ. Έχουμε μία καμερούλα μικρή, η οποία είναι στα 5 MP και έχουμε και μία selfie η οποία είναι στα 2 MP. Παιδιά, για ένα budget tablet σαν και αυτό είναι πολύ ok, θα τις δούμε και στην πορεία. Απευθύνεται κυρίως σε κοινό το οποίο είναι για budget και γενικά για γενική χρήση. Έχουμε έναν Kirin X59 στα 2,4 GHz μέσα στη συσκευή. Έχουμε στα 2,4 GHz Cortex A53. Στη GPU του τώρα έχουμε ένα ARM T830. Επίσης έχουμε μία οθόνη στα 1920x1200. Είναι στην ουσία Full HD παιδιά. Είναι ένα IPS panel, Android 8. Έχουμε 5100 mAh στην μπαταρία, που είναι παιδιά αρκετά για το panel το συγκεκριμένο, το οποίο έχει pixel density στα 224 ppi. Pixels per inch, το έχουμε ξαναπεί στο παρελθόν. Στη σύνδεσή του micro USB, παιδιά είναι το μοναδικό μείον θεωρώ, γιατί το micro USB πρώτον είναι πολύ αργή η φόρτισή του, δεν είναι σαν το Type-C και δεν είναι τόσο γνωστό μέχρι τώρα σε διάφορες συσκευές ώστε να μπορέσει να γίνεται σύνδεση πιο εύκολα. Χρειαζόμαστε δηλαδή συγκεκριμένο connector στην προκειμένη περίπτωση. Είναι ξεπερασμένο για την ακρίβεια. Επίσης έχουμε 32 GB στη μνήμη ROM και στη μνήμη RAM έχουμε 3 GB, τα οποία για τις συγκεκριμένες απαιτήσεις του συγκεκριμένου παιδιά tablet είναι υπεραρκετές. Ας πάμε όμως να περάσουμε στο testing phase της υπόθεσης, γιατί παιδιά υπάρχουν συσκευές οι οποίες μπορεί να μας εκπλήξουν με την καλή έννοια πάντα. Μετά από μια εβδομάδα που περίπου το χρησιμοποιούσαμε, παιδιά κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια καλά και κάποια όχι τόσο καλά πράγματα που θέλω να πω για το συγκεκριμένο tablet. Αρχικά είχε πολύ ωραίο design.
ήταν πολύ minimal, είναι πολύ σταθερό στο χέρι, δεν σου γλιστράει, σε βοηθάει πολύ να το κρατήσεις σταθερά. Απ' την άλλη τώρα, σε ό,τι αφορά το λειτουργικό του, βλέπουμε το Android Oreo 8, το οποίο είναι αρκετά καλό σε θέματα απόκρισης, βοηθάει πολύ το tablet με τις λειτουργίες του και επίσης βλέπουμε ότι το MUI 8 που έχει βάλει η Huawei βοηθάει πάρα πολύ σε λειτουργίες και έχει γίνει πιο απλοποιημένο κοντά στο Vanilla Oreo, δηλαδή το κανονικό Android που βλέπουμε, το καθαρό, χωρίς extra bloatware. Στην προκειμένη περίπτωση δυστυχώς εδώ υπάρχει bloatware και είναι αρκετό. Βλέπουμε πολλές εφαρμογές τις οποίες δεν μπορούμε για κάποιο λόγο να τις σβήσουμε ή να τις διαγράψουμε. Μπορούμε να διαγράψουμε πάλι αρκετές από αυτές που δεν χρησιμοποιούμε στη μνήμη, αλλά παρόλα αυτά δεν μπορούμε να τις διαγράψουμε όλες. Σε ό,τι αφορά όμως τις αναβαθμίσεις, έρχεται και με αναβάθμιση στο τελευταίο Android λειτουργικό που έχουμε δει μέχρι τώρα. Εγώ προσωπικά θα σας έλεγα μην κάνετε update απευθείας, περιμένετε να δείτε πώς θα λειτουργεί και τι επιδόσεις θα έχει τουλάχιστον σε Android versions οι οποίες είναι πολύ καινούριες, γιατί πολλές φορές στα low και mid-range tablets πολλές φορές η αναβάθμιση στο λειτουργικό μπορεί να το κάνει πιο ασταθές ή πολλές εφαρμογές να μην λειτουργούν τόσο σωστά όσο θα θέλαμε. Οπότε καταλαβαίνετε ότι κάντε λίγο υπομονή μέχρι να δείτε τα πρώτα αποτελέσματα και πρώτα review και μετά μεταβείτε σε κάποιο update. Παρ' όλα αυτά, από ό,τι βλέπουμε σε βίντεο, είναι πολύ καλή η ανάλυση της οθόνης. Έχουμε μια Full HD+. Βέβαια παιδιά, όταν θα έρθετε σε πολύ κοντινό σημείο, θα δείτε ότι η οθόνη, παρότι είναι κρίσταλο και αρκετά καλή, τα χρώματά της δεν είναι 100% όπως θα τα ήθελα. Αλλά βέβαια μιλάμε και πάλι για ένα mid-range tablet, το οποίο για μια casual χρήση είναι ικανοποιητική η ανάλυση της. Δεν παρατηρούμε pixels, εκτός αν το φέρετε πολύ κοντά, που εκεί ίσως δείτε. Παρατηρούμε βέβαια ότι τα bezels είναι αρκετά μεγάλα, αλλά εντάξει δεν είναι κάτι το οποίο μας ενοχλεί τόσο πολύ, είναι λογικό άλλωστε. Και λόγω του ότι προσπαθεί να κρατήσει την τιμή του πιο χαμηλά το συγκεκριμένο tablet και είναι κυρίως για casual χρήση. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον ήχο, παρατηρούμε ότι έχουμε στέρεο ηχεία. Παιδιά, ο ήχος του είναι αρκετά ικανοποιητικός. Δεν παρατηρούμε πολύ μπάσο και πολλά ψηλά, όπως μπορείτε να ακούσετε εδώ. Αλλά όπως και να έχει παιδιά, στο συγκεκριμένο tablet είναι αρκετά ικανοποιητικό. Μιλάμε, ξαναλέω, για ένα mid-range tablet. Τώρα, σε ό,τι αφορά επιδόσεις, παρατηρούμε ότι ο Kirin, ο επεξεργαστής που έχει μέσα, ο Kirin X59, είναι πάρα πολύ ικανοποιητικός. Βλέπουμε ότι ακόμα και σε benchmarks που κάνουμε στο Geekbench ξεκινάει από 960 και φτάνει ως 3700, ξεπερνάει αρκετά tablet και επίσης βλέπουμε ότι στο Antutu 10 τα benchmarks φτάνουν πάνω από 86.000, που σε αντίστοιχη τιμή με βάση περσινά tablet που είχαμε σε αυτή τη γκάμα τιμών, δηλαδή 200 με 250 ευρώ, είναι πολύ καλύτερο σε επιδόσεις με βάση τα περσινά. Δηλαδή χρόνο με το χρόνο στο ίδιο budget τα tablets βελτιώνονται και έχουν καλύτερες επιδόσεις από ό,τι πέρσι. Ό,τι αφορά τις κάμερες παιδιά, μην περιμένετε να δείτε κάτι φοβερό. Το συγκεκριμένο tablet βλέπουμε μια κάμερα των 5 MP, η οποία σε συνθήκες τουλάχιστον καλού φωτισμού είναι αρκετά καλή και μπορούμε να δούμε ότι σε συνθήκες ακόμα και λίγο πιο χαμηλού φωτισμού είναι normal η φωτογραφία, δηλαδή κάπως ικανοποιητική. Βέβαια σε συνθήκες πιο χαμηλού φωτισμού, όχι τόσο καλού, υπάρχει πολύ noise παιδιά στην εικόνα, είναι και λογικό, δεν μπορούμε να έχουμε απαιτήσεις ιδίως από tablet και ιδίως από tablet σε αυτή την τιμή. Σε ό,τι αφορά τη selfie, πάλι παιδιά είναι μια ικανοποιητική selfie, θα μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας, να κάνετε μια βίντεο κλήση ή να βγάλετε κάποια φωτογραφία, πάντα σε συνθήκες καλού φωτισμού, όμως το τονίζω, γιατί παιδιά είναι tablet και δεν στοχεύει στη φωτογραφία έτσι κι αλλιώς, όπως το ίδιο γίνεται και με το βίντεο δηλαδή. Μπορείτε να τραβήξετε ένα ικανοποιητικό Full HD βίντεο χωρίς κάποιο πρόβλημα, μέσα σε normal πλαίσια παιδιά, χωρίς να έχετε πολλές απαιτήσεις. Τώρα, σε ό,τι αφορά όμως τα παιχνίδια, παιδιά είναι αρκετά ικανοποιητικό. Όπως μπορείτε να δείτε και στο Subway Surfer και σε πιο απαιτητικά παιχνίδια όπως είναι το Asphalt, το παιχνίδι τρέχει νερό παιδιά, εντάξει δεν τρέχει σίγουρα σε full settings, μπορούμε να το δούμε κάποια παιχνίδια ίσως χρειαστεί να τρέξουν σε medium ή low settings, όπως είναι το Subway Surfers αλλά και το Asphalt που έχει πολύ περισσότερες απαιτήσεις. Βλέπουμε ότι ακόμα και στο browsing αλλά και στις σελίδες, σε πολλαπλές σελίδες δηλαδή που μπορεί να έχει το tablet ανοιχτές, ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα, τις διαχειρίζεται όλες πανεύκολα
και δεν κολλάει γενικά πουθενά. Το συγκεκριμένο τάμπλετ αξίζει κάποιος να το αγοράσει? Και η απάντηση που θα πρέπει να δοθεί είναι και ναι και όχι. Με ποια έννοια? Ότι ναι, είναι ένα τάμπλετ για casual χρήση, δηλαδή για κάποιον που θέλει να κάνει κάποια βασικά πράγματα, όπως π.χ. να μπορεί να κάνει browsing στο ίντερνετ, να μπει σε μια εφαρμογή ή να παίξει κάποιο παιχνίδι ή να χαζέψει κάποια βιντεάκια στο YouTube. Ναι, για καθημερινή χρήση, παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο. Δεν είμαι τόσο ικανοποιημένος τόσο με τον ήχο του, και εκείνο που είχα μεγαλύτερο θέμα, για την τιμή του δηλαδή, είναι ότι δεν έχει, παιδιά, USB Type-C. Δηλαδή το micro USB θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο πλήγμα, ακόμα και για τόσο low και mid-range tablet. Στα υπόλοιπα υπάρχουν συμβιβασμοί, όπως σας είπα, είναι και λογικό στην τιμή που παίζει. Αν το βρείτε σε τιμή κοντά στα 200 ή λίγο πιο πάνω, πάρτε το. Λοιπόν, αφήστε μου κάτω τα σχόλια την άποψή σας, αν σας άρεσε το συγκεκριμένο tablet, και τώρα είναι μεγάλη στιγμή. Αυτό εδώ το δίνω σε σένα. Θα στο δώσω. Όχι, σταμάτα, μην κάνεις έτσι, θα στο δώσω. Όχι τίποτα άλλο, για να σου πει καλά το 2021. Θα στο δώσω. Αυτό το tablet θα γίνει δικό σας, αλλά θα πρέπει να κάνετε κάποια πράγματα. Λοιπόν, αρχικά θέλω για να μπείτε στο Instagram, θα κάνετε follow και το Fold Twice και το Skaggle Corp. Θα κάνετε δεύτερον subscribe στο κανάλι, και τρίτον θέλω, παιδιά, να πάτε στο Instagram και να γράψετε κάτω από το post για το συγκεκριμένο tablet. Θέλω να κάνετε ένα σχόλιο που να κάνετε tag 3 φίλους σας, όποιους θέλετε εσείς, και θα έχετε έτσι περισσότερες ελπίδες για να κερδίσετε το tablet. Μέσα στις επόμενες 15 μέρες, δηλαδή σε 2 εβδομάδες από τώρα, εμείς θα ανακοινώσουμε τον νικητή που θα έχει κερδίσει αυτό το ταμπλετάκι. Μπορεί να είσαι και εσύ. Ναι, όχι. Μην έχεις μπερδέψει, όχι εσύ. Ο δίπλα σου. Γεια σου. Εσύ, μπράβο, εσύ μπορεί να κερδίσεις. Λοιπόν, κάντε αυτό και πείτε μου μετά, αν ψάχνατε αυτή τη στιγμή για κάποιο tablet, αν θα αγοράζατε το συγκεκριμένο. Αφήστε μου κάτω σχόλιο και μείνετε συντονισμένοι και για το giveaway και για τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Γιατί μόλις ξεκινήσαμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.